Εμείς θέλουμε η Τουρκία να πάρει F-16. Όχι τώρα, σε βάθος χρόνου. Γιατί θέλουμε να ελέγχεται από τη Δύση. Φανταστείτε μια Τουρκία η οποία έχει ρωσικά οπλικά συστήματα. Δεν θα μπορούσε να τη σταματήσει κανένας στην επιθετικότητά της εναντί ημών. Ενώ τώρα συγκρατείται ως ένα βαθμό. Παράλληλα, όλο αυτό το εμπάργκο που υπάρχει όπλων μας δίνει τη δυνατότητα να καλύψουμε το χάσμα που δημιουργήθηκε την προηγούμενη δεκαετία στα αμυντικά μας συστήματα. Και κάτι τελευταίο. Αποκλείεται οι Αμερικανοί να καταλήξουν στο τι θα γίνει με την Τουρκία και τα F-16 πριν τελειώσουν οι τουρκικές εκλογές. Δεν θα του κάνουν αυτό το δώρο του Ερντογάν. Ναι. Θα περιμένουν να δουν τι θα γίνει με τις τουρκικές εκλογές και αφού ολοκληρωθούν οι εκλογές και θα δουν ποια είναι η επόμενη κατάσταση, θα προχωρήσουν. Σφοδρές αντιδράσεις προκάλεσε η δήλωση του Υφυπουργού Παιδείας και καθηγητή Διεθνούς Δικαίου Άγγελου Συρίγου στην ΕΡΤ για τα τουρκικά F-16. Δημιουργήθηκε αντιπαράθεση με σκληρή ανακοίνωση του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης και απάντηση στο ίδιο ύφος από τον κύριο Συρίγο. Το θέμα σχολίασε ο Σάββας Καλεντερίδης στην εκπομπή του στις 9 Ιανουαρίου 2023, απαντώντας σε κακεντρεχή σχόλια που έλεγαν ότι καλύπτει τον κύριο Συρίγο λόγω των φιλικών τους σχέσεων. Πάμε στο τελευταίο θέμα που είναι και ίσως και το πιο στενόχωρο και το πιο δύσκολο για μένα. Καταρχάς, ένας από τους λόγους που δεν ασχολούμαι με την πολιτική είναι ότι οι όροι με τους οποίους γίνεται η πολιτική στην Ελλάδα και σε επίπεδο εμπλεκομένων αλλά και σε επίπεδο πολιτών θα έλεγα ότι είναι άθλιοι. Δηλαδή, επειδή δεν έκανα χθες εκπομπή, έλειπα για λόγους προσωπικούς. Είχα μια δουλειά στο χωριό, πήγα στο χωριό, μια υποχρέωση και δεν έκανα εκπομπή. Έρχονται και σχολιάζουν εδώ φίλοι του καναλιού και λένε, δηλαδή μας κατηγορούν ότι επειδή είναι φίλος μου ο Συρίγος, τον καλύπτει στο Συρίγο. Λοιπόν, αυτές τις αθλιότητες, για αυτές τις αθλιότητες δεν ασχολούμαι με την πολιτική. Ο κάθε, να μην χαρακτηρίσω, αυτά που βλέπουν στον καθρέφτη για τον εαυτό τους τα κολλάνε σε άλλους. Πότε να έκανα, αφού δεν έκανα εκπομπή, πώς θα ασκήσω, τέλος πάντων θα χαρακτηρίσω τη δήλωση του Συρίγου. Τώρα λοιπόν είμαστε εδώ να την κάνουμε. Προς τι αυτές τις ανοησίες. Προς τι αυτές τις ανοησίες. Και τι δηλαδή, και ο αδερφός μου να είναι, όποιος και να είναι, όταν κάνει μια δήλωση η οποία αξίζει σχολιασμό, να τη σχολιάσουμε. Λοιπόν, και αν σας πω κάτι, εντάξει, όταν γράφουμε ένα σχόλιο ή όταν μιλάμε, όταν να συμβάλλουμε, μην έχει βρωμίσει ο τόπος τόσο πολύ, μην βάζουμε και εμείς τις δικές μας αθλιότητες να τα κάνουμε πιο χάλια όλα. Εντάξει, κάνετε κόσμια σχόλια και θα πάρετε και τις... Πάμε λοιπόν τώρα στο Συρίγο. Έκανε μια δήλωση ο Άγγελος Συρίγος. Καταρχάς να σας πω ότι τον Συρίγο τον ξέρω αρκετά χρόνια. Και δεν είναι θέμα προσωπικής σχέσης. Γνωρίζω ότι σε μια σειρά από θέματα, τώρα δεν είναι ανάγκη να τα... Πήρε και έριξε και έλευτες και θέσεις που έθεταν σε κίνδυνο και τη δικιά του θέση που είχε είτε ως Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, τώρα δεν ξέρω στο Υπουργείο αυτό τι κάνει. Εν πάση περιπτώσει και εξ αυτού και η φιλία μας. Είχε μια καθαρότητα στις θέσεις. Καταρχάς έχει γράψει ένα βιβλίο για τα ελληνοτουρκικά, νομίζω ότι είναι η βάση. Πάνω σε αυτό πρέπει στηρίζεται οποιοδήποτε θέλει να δει όλες τις συμφωνίες που έγιναν. Έχει γνώσεις ο άνθρωπος, επαναλαμβάνω, έχει μπήκε στην πολιτική, δεν χάλασε λεφτά, μου είπε ότι δεν πρόκειται να χαλάσω, 5.000 ευρώ χάλασε. Εγώ λέει Σάβα δεν πρόκειται να ζητήσω από κανέναν ποτέ ούτε 1 ευρώ. Έτσι θεωρώ την πολιτική. Όλα αυτά λοιπόν, αλλά και μια σειρά από άλλα ζητήματα που σας είπα ότι δεν είναι και σωστό να τα λέμε, δημιούργησα μια σχέση, θα έλεγα, φιλική. Τον εκτιμώ. Η δήλωση λοιπόν που έκανε, είπε στην αρχή, μετά προσπάθησε να τα συμμαζέψει, τα συμμάζευε. Τα συμμάζευε, δεν συμμαζεύονται, Άγγελε.
Είπε λοιπόν, συμφέρει την Ελλάδα να πάρει η Τουρκία τα F-16. Προσέξτε, έχω πει και εγώ δεν είμαι υπουργός καταρχάς, αυτός είναι υπουργός και έχει σημασία. Όταν ο άλλος παλεύει στην Αμερική, οι Έλληνες, μέρα νύχτα και λένε no jets for Turkey, παλεύουν μέρα νύχτα Έλληνες και ξένοι, ο Μενέντες. Και ένας υπουργός της ελληνικής κυβέρνησης λέει είναι προς το συμφέρον της Ελλάδας να πάρει η Τουρκία τα F-16. Αυτό διαβάζουν τις δικαιολογίες που είπε μετά ο Άγγελος. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Εξευτελίζεται η χώρα καταρχάς. Ποιος άλλος μετά πήρε, διαγράψτε τη λέξη. Από ελέψω εγώ για την Ελλάδα όταν η Ελλάδα με πουλάει. Έχω πει και εγώ. Κατά την άποψή μου στο τέλος οι ΗΠΑ θα τα δώσουν τα F-16. Και χωρίς όρους. Όμως αυτό είναι το συμφέρον τους. Βλέπουν οι Αμερικανοί. Αντί να πάνε για να την αποτρέψουν να πάει προς τη Ρωσία, σου λέει δώστα. Θα πει δώστα κάποια στιγμή. Και θα βρουν τρόπο να πιστεί και ο Μενέντες. Κατά την άποψή μου όμως, άσχετα και αν γίνει έτσι, όπως λέω, αν τελικώς η εκτίμηση που κάνω επαληθευτεί, η Ελλάδα έχει τεράστιο κέρδος και πάλι. Γιατί? Διότι έχει μπει στα χαρτιά, σε τροποποιήσεις, σε νόμους. Έχουν διαβάσει γερουσιαστές, βουλευτές στην Αμερική, το State Department, εκατοντάδες δημοσιεύματα, δεκάδες χιλιάδες tweet. Αυτό λοιπόν, το γεγονός ότι αυτό το θέμα όρει στην Τουρκία για να πάρει τα όπλα, μόνο που συζητήθηκε τόσο πολύ, είναι ένα τεράστιο κέρδος και νίκη για την Ελλάδα. Αυτό λοιπόν είναι άλλο να κάνεις μια εκτίμηση και άλλο να λες όντας υπουργός της κυβέρνησης ότι συμφέρει την Ελλάδα να πάρει η Τουρκία τα F-16 για να μην πάρει ρωσικά. Τώρα από εκεί και μετά δεν έχει από πού να την πιάσεις και δεν πιάνεται από πουθενά αυτή η δήλωση. Δεν δικαιολογείται από πουθενά. Διότι αν πάρει ρωσικά είναι προφανώς προς το συμφέρον της Ελλάδας. Δεν είναι προς το συμφέρον του ΝΑΤΟ. Ας το έλεγε. Ως νατοϊκός λέω αυτό. Αλλά όταν η Τουρκία πάρει ρωσικά αεροσκάφη, τότε θα διευρυνθεί το χάσμα και με την Ουάσιγκτον και με το ΝΑΤΟ και όσο η Τουρκία προσεγγίζει προς τη Ρωσία, τόσο μια απλή μαθηματική πράξη είναι. Ανεβαίνει η αξία της Ελλάδας. Άρα γιατί συμφέρει την Ελλάδα να πάρει F-16 και δεν συμφέρει να πάρει τα ρώσικα? Την Ελλάδα επαναλαμβάνω. Άρα το νατοϊκό, ας μιλήσει ο Στόλτεμπεργκ γι' αυτό. Υπάρχει και κάτι άλλο. Αν πάρει η Τουρκία ρώσικα, ξέρετε δεν είναι εύκολο να πάρει 300-400 αεροπλάνα. Και για να τα πάρει θέλει 5-10 χρόνια, δεν θα έχει αεροπορία στην ουσία. Άρα από πού και ως πού δεν συμφέρει την Ελλάδα. Μετά έκανε κάποιες διευκρινήσεις, λέει εννοούσα ότι συμφέρει να τα πάρει με όρους. Εντάξει, αυτά δεν είναι, στην πολιτική δεν είναι έτσι. Η πρώτη δήλωση πιάνει. Συμφέρει την Ελλάδα να πάρει η Τουρκία τα F-16. Αυτό. Τώρα τι να σας πω, είδα την δήλωση του Ζεμενίδη, η οποία ήταν φαρμάκι ο άνθρωπος. Ξέρετε τι είπε? Τέτοια επιχειρήματα λέει έχουν και οι Τούρκοι που κάνουν λόμπι στην Ουάσιγκτον. Τώρα δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό. Ακούγονται διάφορα. Ίσως, τι να πω τώρα, δεν θέλω καν να τα πιστέψω. Θεωρώ όμως ότι η λέξη ατυχής δεν αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα. Και δεν είναι άπειρος. Ο Συρίγος έχει ακαδημαϊκή παρουσία τόσα χρόνια στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, περισσότερο από τον οποιονδήποτε θα έλεγα, σε βαθμό που να τον ζηλεύουν και να τον μισούν νεοδημοκράτες βουλευτές. Λέει αυτός είναι υπουργός παιδείας, γιατί είναι συνέχεια για τα διεθνή. Λοιπόν, γιατί έκανε αυτή τη δήλωση? Μήπως ήθελε να δώσει κανένα μήνυμα κάπου, δεν ξέρω. Λοιπόν, τέλος πάντων, Άγγελε, λυπάμαι γι' αυτό. Δεν βοήθησε την πατρίδα αυτή η δήλωση. Καθόλου. Για όποιο λόγο και να έγινε. Έχω πάρει το τρέλερ. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like
Μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.